Γεια χαρά, καλώς ήρθες σε ένα ακόμα βίντεο. Είμαι ο Νίκος και σήμερα θα μιλήσουμε για την ντο ματζόρε. Εάν είσαι αρχάριος, αυτό το βίντεο είναι για σένα. Εάν πάλι δεν είσαι, μπορείς να κάνεις ένα φρεσκάρισμα, ένα ξεσκόνισμα στις γνώσεις σου. Η ντο ματζόρε. Η ντο ματζόρε είναι μία κλίμακα καθαρή, δηλαδή αποτελείται από φυσικές νότες της ντο, ρε, μι, φα, σολ, λα, σι, ντο. Οκ. Και ανάποδα, ντο, σι, λα, σολ, φα, μι, ρε, ντο. Οι αποστάσεις που έχουν οι νότες μεταξύ τους λέγονται διαστήματα. Αυτά τα διαστήματα στην ντο ματζόρε είναι τα εξής. Από την ντο μέχρι τη ρε έχουμε ένα διάστημα τόνου. Από τη ρε μέχρι τη μι άλλο ένα διάστημα τόνου. Από τη μι μέχρι τη φα, ντο, ρε, μι, φα, ένα διάστημα ημιτονίου. Από τη φα μέχρι τη σολ τόνου. Από τη σολ μέχρι τη λα ένα διάστημα τόνου. Λα μέχρι την σι ένα διάστημα τόνου και από την σι μέχρι την ντο ένα διάστημα ημιτονίου. Η απόσταση από την ντο μέχρι την επόμενη ντο είναι ένα διάστημα οκτάβας. Στη σειρά λοιπόν όλα αυτά είναι τόνος, τόνος, ημιτόνιο, τόνος, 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 ημιτόνιο. Okay. Τόνος, τόνος, ημιτόνιο, τόνος, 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 ημιτόνιο. Και πάμε να δούμε τώρα τις ασκήσεις. Θα κάνουμε μερικές ασκήσεις οι οποίες θα μας δώσουν τη δυνατότητα να μπορούμε να ελιχθούμε πάνω στην κιθάρα και να μάθει το χέρι έτσι λίγο να πηγαίνει πάνω κάτω στην ταστιέρα. Στο description κάτω υπάρχει και ένα backing track πάνω στο οποίο μπορείτε να αυτοσχεδιάσετε όπως μπορείτε, δεν έχει σημασία, θα το βρείτε στο description. Πάμε να δούμε τώρα λίγο τις ασκήσεις. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τρεις διαφορετικούς δακτυλισμούς για την ντο ματζόρε, για αρχή. Θα ξεκινήσουμε να παίζουμε την σκάλα ξεκινώντας με το τρίτο δάχτυλο. Εάν ξεκινήσουμε να παίξουμε τη σκάλα με το δεύτερο δάχτυλο, θα μας δώσει ένα άλλο δακτυλισμό. Και εάν ξεκινήσουμε να παίζουμε την σκάλα με το πρώτο δάχτυλο, αντίστοιχα, θα μας δώσει έναν διαφορετικό δακτυλισμό. Τους μαθαίνουμε και τους τρεις. Είναι χρήσιμοι και οι τρεις. Και το ίδιο πράγμα μπορούμε να κάνουμε σε οποιαδήποτε ρίζα, σε οποιαδήποτε ντο βρίσκουμε πάνω στην ταστιέρα. Γι' αυτό είναι σημαντικό να αρχίσουμε να απομνημονεύουμε τις νότες πάνω στο fretboard.
Αυτά είχα να σας πω. Ό,τι θέλετε να ρωτήσετε μπορείτε να το ρωτήσετε κάτω στα σχόλια. Μην ξεχάσετε το backing track το οποίο υπάρχει στο description και τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο. Like, subscribe